Έχετε ποτέ ακούσει για τις ωφέλειες που έχει το πράσινο νερό για την αποτοξίνωση του σώματος? Αν και μπορεί να ακολουθούμε έναν αρκετά υγιεινό τρόπο ζωής, το σώμα μας αναπόφευκτα εκτίθεται σε πολλές διαφορετικές τοξίνες. Αυτές μπορεί να επηρεάσουν αρνητικά την απόδοση του. Η έκθεση σε μολυσμένα περιβάλλοντα, η κατανάλωση ορισμένων τροφών και οι χημικές ουσίες που περιέχονται σε προϊόντα που συνηθίζουμε να χρησιμοποιούμε αποτελούν μονάχα μερικά παραδείγματα των πολλών πηγών τοξινών. Ευτυχώς οι περισσότερες από αυτές τις τοξίνες διασπώνται και αποβάλλονται με φυσικό τρόπο χάρη στη σκληρή δουλειά των απεκριτικών οργάνων μας. Ωστόσο, μερικές φορές συσσωρεύεται υπερβολική ποσότητα τοξινών. Σε αυτήν την περίπτωση, οι συσσωρευμένες τοξίνες μπορεί να επηρεάσουν σημαντικές σωματικές λειτουργίες. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί άνθρωποι συνήθως απλώς αγνοούν αυτό το σημαντικό γεγονός. Αν και το σώμα στέλνει προειδοποιητικά σημάδια, δεν κάνουν τα απαραίτητα βήματα για να φροντίσουν σωστά τον εαυτό τους και να αποφύγουν τις επιπλοκές. Κατά συνέπεια, πυροδοτούνται πολλές αρνητικές αντιδράσεις σε σωματικό και σε ψυχικό επίπεδο. Οι αντιδράσεις αυτές μπορούν να μειώσουν την ποιότητα ζωής μας και την ευτυχία μας. Ευτυχώς υπάρχει ένας αριθμός σπιτικών θεραπείων. Χάρη στις αντιοξιδωτικές και στις φυσικές αποτοξινωτικές τους ιδιότητες, μπορούν να μειώσουν αποτελεσματικά τις συσσωρευμένες τοξίνες. Σε αυτό το άρθρο θέλουμε να μοιραστούμε μαζί σας μια συνταγή για πράσινο νερό που μπορεί να σας βοηθήσει να αποτοξινώσετε το σώμα σας μέσα σε μόλις 3 μέρες. Πράσινο νερό για αποτοξίνωση του σώματος σε 3 μέρες. Το πράσινο νερό φτιάχνεται με σπιρουλίνα και χλωρέλα. Αυτά τα δύο συστατικά με αντιοξιδωτικές ιδιότητες φημίζονται για την ικανότητά τους να αποτοξινώνουν το αίμα και να ρυθμίζουν τα επίπεδα pH του σώματος. Και τα δύο αυτά συστατικά είναι φυσικά και περιέχουν απαραίτητες θρεπτικές ουσίες. Ευτυχώς, οι ουσίες αυτές βελτιστοποιούν την αποτοξίνωση του σώματος χωρίς βλαβερές παρενέργειες. Επιπλέον, χάρη στη σημαντική του συνεισφορά σε βιταμίνες και μεταλλικά στοιχεία, προστατεύουν το αίμα από τοξικούς εισβολείς. Επίσης, αυτά τα υπέροχα συστατικά με την προστατευτική δράση βοηθούν στην αποβολή των τοξινών από όργανα όπως το σηκώτη και τα νεφρά. Ποιες είναι μερικές από τις ωφέλειες του πράσινου νερού? Η κύρια ωφέλεια του πράσινου νερού είναι η ενίσχυση της αποτοξινωτικής διαδικασίας του οργανισμού. Ωστόσο η πόση πράσινου νερού έχει και άλλες ενδιαφέρουσες ωφέλειες, τις οποίες αξίζει να επισημάνουμε. Πρόκειται για έναν ιδανικό τρόπο να προάγεται την αποβολή βαρέων μετάλλων όπως ο υδράργυρος, το κιάδμιο και ο μόλιβδος, για να αναφέρουμε μερικά από αυτά. Η πόση πράσινου νερού θα ανανεώσει τα αποθέματα απαραίτητων μεταλλικών στοιχείων του οργανισμού σας.
Αυτό είναι ιδιαίτερα ωφέλιμο μετά την απώλεια ηλεκτρολιτών λόγω έντονης ή υπερβολικής σωματικής δραστηριότητας, ή λόγω επεισοδίων διάρειας. Επίσης το πράσινο νερό έχει χωνευτικές ιδιότητες, που μπορεί να φανούν πολύ χρήσιμες για την αντιμετώπιση προβλημάτων όπως η δυσκολιότητα ή η υπερβολική παρουσία οξέων στο σώμα. Οι απαραίτητες βιταμίνες και τα μεταλλικά στοιχεία που περιέχει το πράσινο νερό συνεισφέρουν στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος. Επιπλέον βελτιώνουν την άμυνα του σώματος απέναντι σε μολυσματικούς παράγοντες, που θέλουν να κηρύξουν πόλεμο στον οργανισμό σας. Το πράσινο νερό έχει υψηλή περιεκτικότητα σε αντιοξυδωτικές ουσίες με φυσική αντικαρκινική δράση. Αν και δεν είναι θαυματουργό, μπορεί να συμβάλλει στον περιορισμό της εμφάνισης καρκίνου. Βοηθώντας τη διαδικασία της αποτοξίνωσης του σώματος, το πράσινο νερό διευκολύνει επίσης την αποβολή επικίνδυνων λιπών όπως η κακή χολυστερίνη, LDL, και τα τριγλικερίδια. Παρά το γεγονός ότι το πράσινο νερό έχει λίγες θερμίδες, τα συστατικά του έχουν μεγάλη ενεργειακή αξία και έτσι εξασφαλίζουν πολλή ενέργεια μακροπρόθεσμα. Οι αντιοξυδωτικές ιδιότητες του πράσινου νερού προστατεύουν τον εγκεφαλικό ιστό και βελτιώνουν τη συγκέντρωση. Ευτυχώς, το πράσινο νερό συνεισφέρει επίσης στην πρόληψη της πρόωρης γύρανσης του δέρματος και των εσωτερικών οργάνων. Διαβάστε επίσης το άρθρο «Αποτοξίνωση σώματος με ρόφημα πιπερόριζας, κουρκουμά και πιπέρι καγέν». Πώς θα φτιάξω το πράσινο νερό? Τι ωραία ερώτηση! Η αποτοξίνωση με πράσινο νερό μπορεί να γίνει μια υγιεινή συνήθεια που θα σας επιτρέψει να απελευθερώνετε το σώμα σας από όλες τις βλαβερές τοξίνες που συσσωρεύονται μετά από μια δύσκολη μέρα. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα 3 ημερών, κατά τις οποίες πρέπει να τρώτε όσο πιο υγιεινά μπορείτε. Μια μέθοδος είναι να αυξήσετε τα φρούτα και λαχανικά που καταναλώνετε και να περιορίσετε τις επεξεργασμένες τροφές. Γενικά πρόκειται για μια υπέροχη συνήθεια που μπορείτε να ακολουθείτε κάθε 2 μήνες, ή κάθε φορά που αισθάνεστε ότι το σώμα σας είναι φορτωμένο με βλαβερές τοξίνες. Υλικά: 6 φλιτζάνια νερό, 1,5 λίτρο, 1 κουταλιά της σούπας σπιρουλίνα σε σκόνη, 10 γραμμάρια, 1 κουταλιά της σούπας χλωρέλα σε σκόνη, 10 γραμμάρια, 2 σταγόνες αιθέριο έλαιο γαρίφαλου. Προαιρετικά, οδηγίες: πρώτα βάλτε το νερό σε ένα δοχείο. Έπειτα προσθέστε τα υπόλοιπα υλικά. Ανακατέψτε τα υλικά με ένα κουτάλι από ξύλο ή σιλικόνη και, όταν έχετε ένα ομοιογενές μείγμα, αφήστε το στην άκρη για 15 με 20 λεπτά πριν το πιείτε. Μέθοδος κατανάλωσης: σερβίρετε το πράσινο νερό σε ένα κανονικό ποτήρι και πιείτε το με άδειο στομάχι. Μοιράστε το υπόλοιπο σε 4 ή 5 δόσεις που θα πιείτε κατά τη διάρκεια της μέρας. Επαναλαμβάνετε αυτήν τη διαδικασία για 3 συνεχόμενες μέρες.
Είστε έτοιμοι να φτιάξετε πράσινο νερό? Αν αναζητάτε μια αποτελεσματική μέθοδο για αποτοξίνωση του σώματος, μην ψάχνετε άλλο. Τι βρήκατε? Απλώς δοκιμάστε τι. Φτιάξτε το πράσινο νερό και ανακαλύψτε όλες τις θαυμάσιες ωφέλειες που εξασφαλίζει για την υγεία σας. Μετά την αποτοξίνωση, θα αισθάνεστε το σώμα σας πιο ανάλαφρο και πιο υγιές.